Πάμε να δούμε πώς εξελίσσεται η προετοιμασία του Παναθηναϊκού εν ώψη της πρεμιέρας των ομίλων του Europa League με τη Villarreal την Πέμπτη. Τάσο Νικολογιάννης μαζί μας. Χαίρετε. Γεια σου Τάσο. Γεια σας. Γεια σου Τάσο, γεια σου Νίκο. Εντάξει, ο Παναθηναϊκός και σήμερα έγινε προπόνηση χωρίς προβλήματα. Μόνο Βαγιανίδης είναι απόν. Πολύ μεγάλο βάρος στην τακτική, στο πώς θα προσάρει η ομάδα, τη Villarreal, το πώς πρέπει να αντιμετωπίσει, πώς πρέπει να κάνει το build-up. Όλα αυτά βάσει μελέτης Villarreal θα δουλεύει ο προπονητής και συνεργάτης με τους παίκτες πάντα τις παραμονές των αγώνων, προπαραμονές, τέλος πάντων τις τελευταίες ημέρες πριν το παιχνίδι, και Παναθηναϊκός πάει πολύ καλά προετοιμασμένος για το μάτς αυτό με τη Villarreal. Θέλει να κάνει ένα πολύ καλό ξεκίνημα στους ομίλους, ξέρει τις δυσκολίες που έχει το παιχνίδι, πρόκειται για μια ομάδα η οποία είναι από τις κορυφαίες στο Ισπανικό Πρωτάθλημα τα τελευταία χρόνια. Πριν λίγα χρόνια πήρε την κούπα, έφτασε στους ημιτελικούς του Champions League. Ανεξάρτητα στην κατάσταση που βρίσκεται τώρα, που σίγουρα δεν είναι σε τόσο καλή κατάσταση, γι' αυτό και άλλαξε ο προπονητής, δεν πάβει να έχει πάρα πολύ καλούς παίκτες στο μεσοεπιθετικό κομμάτι, πραγματικά πολύ ποιοτικούς παίκτες. Και σε αυτό το κομμάτι, στην ποιότητα των μεσοεπιθετικών παίκτων, μοιάζει πάρα πολύ με τη Μασέη. Από την άλλη, ο Παναθηναϊκός έχει εντοπίσει κάποιες αδυναμίες στο αμυντικό, στην ασταλτική λειτουργία της Villarreal, και αυτό θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί, να κάνει ευκαιρίες, να βάλει κάποιο γκολ που θα τον βοηθήσει να πάρει αποτέλεσμα στο ΆΚΑ. Δεν έχει ιδιαίτερες απουσίες, αν δεν προκύψει κάποιο απρόπτο αύριο η αποστολή θα είναι γνωστή. Όσο αφορά την εντεκάδα, εκτίμηση μόνο μπορώ να κάνω, πέρα από την αλλαγή του Μλαντένοβιτς με το Χουάνκαρ, μπορεί και να μην υπάρχουν άλλες αλλαγές. Άντε μία-δύο το πολύ παραπάνω, δεν βλέπουμε τίποτα. Σε σχέση με το μάτσο Αγρίνιο λες. Ναι. Mm-hmm. Μία στα χάπε αν θα γίνει, που μπορεί και να μην γίνει ούτε εκεί. Νομίζω ότι είναι μεγάλη απόσταση ανάμεσα στα δύο παιχνίδια. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να βάλει κάποιους παίκτες λόγω φρεσκαρίσματος, να βγάλει κάποιους άλλους. Μόνο για λόγους τακτικής μπορεί να κάνει κάποια πράγματα. Θα το δούμε. Ποια θα είναι η τελική απόφαση την δεκάδα του Ιβάν Γιοβάνοβιτς. Οπότε νομίζω ότι αυτό το μάθουμε μία ώρα πριν το παιχνίδι την Πέμπτη το βράδυ. Παραλαμβάνω, 8 παρατέατρο. Έχουν μείνει κάτι λιγότερο από 6.000 εισιτήρια για το παιχνίδι αυτό. Θα είναι σχεδόν γεμάτο το ΆΚΑ, τώρα δεν ξέρω αν θα γίνει sold out. Είναι εντάξει. Που απομένουν. Τα 6.000 εισιτήρια σε ένα γήπεδο που χωράει 60.000 κόσμο. Πολύ μεγάλο βάσανο, συγγνώμη Τάσο που σε διακόπτω, και για τους φίλους του Παναθηναϊκού και για τους φίλους του Ολυμπιακού, είναι ότι δεν υπάρχουν κίνδυνα. Ναι, θα έχουμε θέμα με τα μέσα. Μέσα μας μεταφοράς. Τι ώρα είναι αυτό? 9 με 12. Δηλαδή στο πήγαινε δεν θα έχουν πρόβλημα. Θα λειτουργήσουν 9 με 9, νομίζω, κάπως έτσι. Μάλιστα. Είναι, δηλαδή ίσως να έχει λίγο φρένο, να έχει μπει στις πωλήσεις από αυτό. Δεν νομίζω. Άξι. Νομίζω ότι ο κόσμος σκέφτεται τώρα ότι δεν θα έχει φρένο, αλλά εντάξει. Στο φεύγα, δηλαδή, αλλά είναι και 9.30 ώρα. Δηλαδή το παιχνίδι ευτυχώς γίνεται νωρίς. Θα υπήρχε μεγάλο πρόβλημα αν δεν υπήρχαν φρένα και τελείωτα μας 12 παρά. Σωστό. Επειδή τελειώνει νωρίς είναι καλό. Κοίτα. Γενικά επειδή τελειώνει νωρίς πιστεύω και εκεί έχει τόσο κόσμο. Το μας ήταν στις 10. Ναι. Δεν πιστεύω με τίποτα θα έχει τόσο κόσμο, γιατί είναι και μετά σου λέει άλλος να φύγω 12, να φτάσω μία σπίτι την άλλη μέρα που μπορεί να δουλεύω. Καλά. Ναι, αυτό λέω, ναι, μία μισή με την κίνηση που θα έχει, οπότε η ώρα βολεύει πάρα πολύ στο να έχει τόσο κόσμο. Σωστά, βέβαια. Εντάξει, ο διαιτής είναι ο Πόουσον, τον οποίο ο Παναθηναϊκός τον είδε στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ πέσει στα play-offs, στο 1-1, στη Λεωφόρο. Ένας διαιτής ο οποίος είναι γενικά αυστηρός διαιτητής, αφήνει το παιχνίδι να παίζεται, Άγγλος είναι. Εντάξει, τώρα κατά τα άλλα, παραλαμβάνω ότι αύριο πιθανότατα να δώσει ένα βάρος στιμένες φάσεις ο Γιωβάνος στην προπόνηση, θα γίνει στις 5.30 στο ΆΚΑ, 5 παραδέρα θα μιλήσει ο Ιβάν Γιωβάνοβιτς στους δημοσιογράφους, και φυσικά στη συνέχεια θα ακολουθήσει και στις 6.30 η σύνδεξη τύπου της Villarreal. Θα μιλήσει και ο Ντανιέλ Ματσίνη από τους παιδιούς του Παναθηναϊκού. Στις 6.30 λοιπόν θα μιλήσει ο προπονητής της 6.15 ο Πατσετά μαζί με έναν παίκτη της Villarreal. Τάσο. Ο Γιωβάνοβιτς, ο οποίος να πούμε ότι φέτος έχει 2 στα 3. Έχει με τις νίκες που έχει κάνει ο Παναθηναϊκός από την Νύπρο και τις προπονήσεις της Μασέγη, φύγει ο προπονητής της Νύπρο και Μαρτελίνιο σήμερα προπονητής της Μασέγη. Μασέγη γενικά από την ημέρα που έγινε
ο αποκλεισμός στον Παναθηναϊκό, μας το έλεγαν οι άνθρωποι της, ότι είναι πολύ μεγάλη ζημιά για το σύλλογο. Ναι, είχαν ρίξει όλο το βάρος για να μπουν στο μήλος του Champions League, ήταν πρώτος στόχος και αμέσως μετά η κατάκτηση του πρωταθλήματος. Δεν το ξεπέρασαν, αυτό φάνηκε για την πορεία της συνέχειας στην ομάδα στο γαλλικό πρωτάθλημα. Και έτσι προχώρησαν σε αυτή την αλλαγή με στόχο να πάνε καλύτερα. Επίσημο δεν είναι, αλλά πλέον απειλές μέχρι και στο, έχουν φτάσει μέχρι και στο, στον πρόεδρο, ας πούμε. Και... Ναι. Τώρα, άμα τίθεται θέμα και αλλαγής μέχρι και προέδρου, καταλαβαίνεις ότι ναι. Τα πράγματα έχουν ξεφύγει. Ναι. Τάσο, κάτι τελευταίο. Τι πιστεύεις ότι πού πρέπει να χτυπήσει ο Παναθηναϊκός στο μεθαυριανό μας? Στους χώρους που θα βρει από τη Villarreal δεδομένα. Mm-hmm. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρει χώρους. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρει στον ανοιχτό χώρο. Αυτό το παιχνίδι που αρέσει στον Παναθηναϊκό να κάνει θα βρει σίγουρα. Το θέμα είναι να αξιοποιήσει τις ευκαιρίες που θα κάνει. Ναι. Διότι αν σε αυτό το μάτς, ας πούμε, κάνεις 4-5 καλές ευκαιρίες και δεν βάλεις γκολ, θα το πληρώσεις. Μετά δεν πάλι χθες εσύ. Βέβαια. Θα το πληρώσεις. Σε αυτά τα μάτς, τα ευρωπαϊκά, πρέπει τη μία ευκαιρία μπορείς να την κάνεις γκολ. Σε αυτά τα ευρωπαϊκά παιδιά, με τέτοιους αντιπάλους. Έτσι, αυτό πρέπει να κοιτάξει, να κάνει. Η αλήθεια με την Μπράγκα και εδώ και στην Μπράγκα δεν το είχε ο Παναθηναϊκός. Δεν το έκανε, όσες ευκαιρίες του παρουσιάστηκαν δεν τις έκανε γκολ και αυτό πλήρωσε. Εντάξει, την Μπράγκα έβαλε ένα γκολ, θα μπορούσε να βάλει και την ευκαιρία του σκόραρ. Ναι. Απλά το θέμα είναι ότι αυτά τα λάθη που έκανε τα πλήρωσε. Πολύ ακριβά. Ναι, τα λάθη τα αμυντικά τα πλήρωσε. Εδώ τα λάθη που έκανε νωρίς δεν τα πλήρωσε. Θα πρέπει να τα αποφύγει τα λάθη τα αμυντικά, τα φτηνά λάθη των κεντρικών χαφ. Θα πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικός στην κατοχή της μπάλας ο Παναθηναϊκός. Να μην δώσει τη δυνατότητα στη Villarreal να κλέψει ψηλά την μπάλα, διότι έχει γρήγορους και πολύ ποιοτικούς παίκτες στο μεσοεπιθετικό κομμάτι που μπορεί να κάνουν ζημιά και με εμπειρία δηλαδή που δεν συγχωρούν. Ωραία. Τάσο, σε ευχαριστούμε πολύ.